Έχουμε μία δαγκάνα από Innova, μπροστινό φρένο δηλαδή. Το πρόβλημά μας είναι αυτό εδώ. Έχει κάπου χτύπησε και ουσιαστικά, αν δείτε, αν φαίνεται εδώ στην κάμερα, έχει σπάσει και στραβώσει. Μπαίνοντας στο πυράκι αυτό που κρατάει τα τακάκια, βλέπουμε ότι δεν μπορεί να βιδώσει σωστά. Το πρόβλημα είναι ότι αυτό οποιαδήποτε στιγμή μπορεί να φύγει στο δρόμο, έτσι, και να υπάρξει πρόβλημα. Τι θα κάνουμε? Ποια είναι η σκέψη? Είναι να το καθαρίσουμε όσο γίνεται αυτό και να το γεμίσουμε με κόλληση αλουμινίου. Κατόπιν θα το τρυπήσουμε πάλι. Αυτό εδώ είναι μη 10 και σπήρωμα 1. Το οποίο θα το ανοίξουμε με ένα κολαούζο. Πολύ σημαντικό είναι να μπορέσουμε να το τρυπήσουμε μετά στην ευθεία. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν σιγά σιγά να το φτιάξουμε. Πρέπει να το αφαιρέσουμε όλα τα λάστιχα από πάνω, γιατί καθώς θα το κολλήσουμε θα ανεβάσει υψηλή θερμοκρασία και θα μας τα κάψει όλα. Πρέπει να βγάλουμε από μέσα τα πιστονάκια αυτά εδώ, γιατί έχει κάτι o-ring πάνω. Πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Σε λίγο τραβάμε αυτό εδώ, βγαίνει εύκολα. Αυτό το τραβάμε από αυτή την πλευρά και αυτό βγαίνει εύκολα. Και μας μένουν τα έμβολα αυτά εδώ. Πάμε πάλι. Δείτε. Αυτό είναι μέσα. Αυτή είναι η μέσα πλευρά. Δεν έχει κάτι άλλο. Μέσα εδώ έχει τα o-ring, αν φαίνονται. Τα λαστιχάκια που κρατάει τα υγρά να μην βγαίνουν. Πρέπει να δούμε πώς θα βγάλουμε αυτό. Το βγάλαμε και το δεύτερο. Μας δυσκόλεψε λίγο. Έτσι κολλάνε οι δαγκάνες και δεν λειτουργούν σωστά κιόλας. Αν τα λύσεις όλα αυτά, καθαρίζεις μέσα από τα υγρά και τη λάσπη που έχει πιάσει με τα χρόνια και μπορούν και να δουλεύουν ξανά οι δαγκάνες. Βέβαια είναι μια διαδικασία που καμιά φορά ίσως δεν συμφέρει, παίρνει μια καινούργια και τελειώνεις. Κάτι που πρέπει να προσέξουμε όταν βγάζουμε τα έμβολα αυτά, με οποιονδήποτε τρόπο, θα πρέπει να προσέξουμε να μην γδάρουμε το σμάλτο του, γιατί μετά θα έχουμε διαρροή εδώ, δεν θα λειτουργήσει. Τώρα με αυτό το εργαλειάκι θα βγάλουμε τα o-ring που έχει εδώ, έτσι, με λίγο προσοχή. Να μην τα κόψουμε. Το πρώτο έχει 2. Δεύτερο. Έχει αυτό. Θα είμαστε καθαροί. Ξεβιδώσουμε και αυτό. Το οχταράκι. Το ξαναβάλαμε για να μπορέσουμε να πιέσουμε. Δεν έχει να κάνει τίποτα τώρα.
Καθαρίσουμε λοιπόν τώρα αυτό εδώ και θα το προχωρήσουμε. Χρησιμοποιώ αυτή τη σειρματόβουρτσα, υπήρχε κοντό σειρματάκι και καθαρίζει πιο δυνατά και είναι και ίνοξ. Αυτό είναι φρεζάκι για αλουμίνια. Στην αρχή χρησιμοποιούσα ένα που ήταν για οποιοδήποτε μέταλλο, πολύ δυνατό και σκληρό, αλλά αυτό εδώ κάνει πιο γρήγορη δουλειά που είναι για αλουμίνιο. Το καθαρίσαμε και το ανοίξαμε όλο για να μπορέσουμε να το γεμίσουμε, να μας δώσει χέρι δηλαδή. Και θα ανοίξουμε την καινούργια τρύπα σε ευθεία. Το ζεστάνουμε λιγάκι. Το ζέστημα βοηθάει να φεύγει και η υγρασία. Κρατάει μια υγρασία το αλουμίνιο. Είναι περίεργο, αν το βάλω κοντά την καμέρα θα δείτε τι υγρασία βγάζει κάτω στο ζεστάνημα. Αυτό και καμιά φορά χρειάζεται. Και βοηθάει και στην έναρξη της κόλλησης. Γιατί το αλουμίνιο είναι πολύ καλός αγωγός της θερμότητας και με το πρώτο τσίμπημα που θα κάνουμε αμέσως ζεσταίνεται. Όταν κολλάμε θέλει μεγάλη σταθερότητα. Εγώ δεν έχω σήμερα. Γι' αυτό και βλέπουμε εδώ στην ακίδα. Ακούμπησα 2 φορές και έχει πάει το αλουμίνιο πάνω στην ακίδα. Αυτό σημαίνει ότι τώρα θέλει καθάρισμα. Γιατί αν δεν το καθαρίσουμε, το τόξο πάει ανεξέλεγκτα. Δεν πάει εκεί ακριβώς που θέλουμε και δυσκολεύει. Έτοιμο. Καθαρίσαμε. Πάμε πάλι.
Το γεμίζουμε σιγά σιγά. Όσο βλέπετε. Καλά φαίνεται. Όλη η δουλειά γίνεται με αυτό το εργαλείο. Είναι κινέζικη, αλλά μου κάνει καλή δουλειά με αυτή. Έχω αρκετούς μήνες. Τα μόνο που παθαίνω είναι αυτά εδώ. Έχω ανοίξει τα λάστιχα. Εντάξει, τύχες. Φινό εργαλείο. Το αφήνουμε να κρυώσει μόνο του. Και κατόπιν θα δούμε τον τρόπο να το φρεζάρουμε λίγο και να το ανοίξουμε την τρύπα. Ίσως ο χρόνος και ο κόπος που καταβάλουμε για να το φτιάξουμε αυτό δεν αξίζει. Παίρνεις μια καινούργια και τελειώνεις. Αλλά όπως έχουμε πει ξανά, είμαστε σε επαρχιακό μέρος και το να παραγγείλεις τα ανταλλακτικά να σου στείλουν να φτάσει εδώ θέλει κάποιες μέρες. Και όταν κάποιος βιάζεται, ο φίλος μας δηλαδή που έχει το Innova, δεν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα εμείς εδώ? Θα ανοίξουμε από αυτή την πλευρά. Θα κεντράρουμε από αυτή την τρύπα για να ανοίξουμε σε αυτήν εδώ κάτω. Για να βγούμε ακριβώς. Η τρύπα μας εδώ είναι 5 χιλιοστά, είναι η άκρη που πιάνει το πυράκι, είναι 5 χιλιοστά και η πιο εδώ είναι 6. Εμείς θα ξεκινήσουμε από εδώ με το 5 για να περάσουμε, θα το διαπεράσουμε και να βρούμε την αλφαδιάδα και θα το γυρίσουμε από την άλλη να το κάνουμε με το 6. Και κατόπιν θα ανοίξουμε με 10 για να κάνουμε το σπήρωμα που χρειάζεται για αυτό εδώ. Έχουμε αλφαδιά εκεί. Πάμε σιγά σιγά να το τρυπήσουμε για να δούμε. Λοιπόν, να σας πω ότι έκανα μια βλακεία πριν που ήταν κλειστή η κάμερα και τελικά το τρύπησα στραβά και το χαλάσαμε. Εκεί να γέμισα εγώ και θα το φρεζάρω λίγο πρώτα, να το φέρουμε ίσια από πάνω όσο γίνεται και μετά να το ξανατρυπήσουμε. Πάμε σιγά σιγά. Έχουμε αυτό το κολαούζο, το οποίο είναι 10,1. 10 1. Θα ανοίξουμε το πυρος στο σπήρωμά μας. Το πρώτο κόψιμο το κάνουμε με αυτό εδώ. Εδώ είμαστε. Ρίχνουμε λίγο τα WD 40 για να κόβει καλύτερα και προσπαθούμε όσο πιο κέντρο να το κόψουμε. Αλλά και μας οδηγεί αυτό μόνο του. Και σαν δεύτερο κόψιμο βάζουμε αυτό.
Αυτό είναι. Νομίζω ότι πετύχαμε. Το φάμε και λίγο εδώ με τον Dremel να έρθει ομοιόμορφα. Είμαστε ok. Έτοιμο είναι. Το ρίξουμε τώρα για λίγο σπρέι. Χρυσαφή χρώμα δεν έχω. Έχω αυτό εδώ το οποίο είναι νίκελ χρώμα. Θα το ρίξουμε λίγο για να μην οξυδώνεται το αλουμίνιο. Ίσα ίσα. Μια χαρά. Θα περάσουμε και τα καινούργια τακάκια. Αφήνουμε λίγο να στερνώσει. Και τοποθετούμε τα εξαρτήματα. Μπορούμε στη βούρτσα να καθαρίσουμε λίγο αυτές εδώ τις κουριές. Τοποθετούμε τις τσιμούχες. Τη μία την έβαλα μέσα. Δεν έχουμε καλό φωτισμό εδώ βέβαια, δεν φαίνεται. Ναι. Έχουμε περάσει τα λαστιχάκια του εδώ. Βάλαμε τα κυλινδράκια, τα έχουμε πιέσει να μπει μέσα για να μπουν τα τακάκια. Και τώρα μπαίνει αυτό εδώ. Εδώ. Θα βάζουμε λίγο γρασάκι. Θα καθαρίσουμε λίγο. Τα παλιά γράσα. Βάζουμε λίγο γράσο ασβεστίου. Εγώ προτιμώ. Γιατί είναι καλύτερο για τα που έχει σκόνες, χώματα και τέτοια. Και το φρένο είναι σε ένα τέτοιο σημείο. Λειτουργεί καλύτερα αυτό το γράσο. Αν έχουμε να βάλουμε. Όλο αυτό που φτιάξαμε, αν και οπτικά πάλι δεν το έχουμε κάνει τόσο όμορφο, αλλά έχει γίνει λειτουργικό. Λιπαίνουμε αυτές εδώ που έχει τριβές, όπως τον πύρο αυτό είναι που λειτουργεί μέσα εδώ το τακάκι. Λιπαίνουμε αυτά τα ξωνάκια που βάλαμε εδώ με το γράσο, αλλά ποτέ στο σημείο που φρενάρει. Ποτέ δεν πάει εκεί κάτι. Γιατί δεν θα φρενάρει ποτέ. Και είμαστε έτοιμοι. Αν σας άρεσε κάτι από αυτό το βίντεο, πατήστε ένα like. Αν δεν σας άρεσε κάτι, μπορείτε να το γράψετε να το βελτιώσουμε. Καλή συνέχεια.